Σήμερα θα μιλήσουμε για το νέο εμβόλιο της Novavax. Το νέο εμβόλιο της Novavax με εμπορικό όνομα Nuvaxovid στην Ευρώπη έρχεται στην Ελλάδα και ίσως αλλάξει την στάση των σκεπτικιστών έναντι στον εμβολιασμό, αλλά και την πορεία των εμβολιασμών παγκοσμίως. Είναι το πρώτο πρωτεϊνικό εμβόλιο που πέφτει στη μάχη. Είναι πολλοί αυτοί που αρνούνται να εμβολιαστούν, καθώς δεν εμπιστεύονται την τεχνολογία mRNA με την οποία δρούν τα εμβόλια της Pfizer και της Moderna. Το εμβόλιο της Novavax στηρίζεται σε μια δοκιμασμένη συνταγή που χρησιμοποιείται χρόνια κατά της γρίπης, του τετάνου και του κοκκίτη. Τέτοιου είδους εμβόλια που βασίζονται σε πρωτεΐνες φαίνεται εξάλλου να προσφέρουν καλό επίπεδο προστασίας έναντι της ασθένειας COVID-19 και έχουν λιγότερες παρενέργειες από εμβόλια mRNA. Επίσης θεωρείται μια εξαιρετική λύση για τη θωράκιση των φτωχότερων χωρών, καθώς είναι φθηνότερα από τα εμβόλια mRNA και μπορούν να αποθηκευθούν σε θερμοκρασίες από 2 έως 8 βαθμούς Κελσίου, γεγονός που καθιστά ευκολότερη τη μεταφορά τους. Επίσης να πούμε πως χορηγείται σε 2 δόσεις με 3 εβδομάδες διαφορά μεταξύ των δόσεων. Πώς λειτουργούν τώρα τα εμβόλια με βάση πρωτεΐνες? Το εμβόλιο της Novavax περιέχει μια εκδοχή πρωτεΐνης που βρίσκεται στην επιφάνεια του SARS-CoV-2, την πρωτεΐνη ακίδα, η οποία έχει παραχθεί στο εργαστήριο. Χρησιμοποιώντας κύτταρα εντόμων, οι επιστήμονες δημιούργησαν ένα νανοσωματίδιο που το νοσηπητικό σύστημα του σώματος αναγνωρίζει ως ιό. Σωματίδιο που μοιάζει με ιό, αν και δεν είναι. Και στη συνέχεια αντιδρά ανάλογα. Τα νοσωματίδια δεν περιέχουν DNA του ιού και επομένως προκαλούν λιγότερες παρενέργειες στο ανθρώπινο σώμα. Ωστόσο, η ανθρώπινη νοσολογική απόκριση είναι ασθενέστερη. Για να την ενισχύσουν, χρειάζεται να προσθεθεί στο μείγμα, ας πούμε, κάποιο λεγόμενο αυτοενισχυτικό. Στην περίπτωση του εμβολίου της Novavax, αυτό είναι η σαπονίνη. Τα εμβόλια με βάση τις πρωτεΐνες είναι περισσότερο ανοιχτά, ενώ δεν υπάρχουν ερωτήματα να απαντηθούν, καθώς είναι μια τεχνολογία που είναι δοκιμασμένη εδώ και πολλά χρόνια. Ένα μειονέκτημα που έχουν πάντως είναι πως χρειάζεται περισσότερος χρόνος για την ανάπτυξή τους. Τώρα, όσον αφορά την αποτελεσματικότητά τους, σύμφωνα με την εταιρεία, το εμβόλιο είναι κατά 90,4% αποτελεσματικό, κάτι που τοποθετεί στην ίδια κατηγορία με τα εμβόλια mRNA. Το ποσοστό προέκυψε μετά από μελέτες στα μέσα του 2021 σε ΗΠΑ και Μεξικό, και επίσης υπάρχει και μια βρετανική μελέτη που διεξήχθη όταν η Α παραλλαγή ήταν κυρίαρχη και έδειξε ότι το εμβόλιο είχε αποτελεσματικότητα 83%. Σύμφωνα με στοιχεία από τις κλινικές δοκιμές της φάσης 3, οι συχνότερα αναφερόμενες ανεπιθύμητες ενέργειες του εμβολίου της Novavax είναι γενικά ήπιες ως μέτριες και μεσοπρόθεσμες. Περιλαμβάνουν πόνο και ευαισθησία στο σημείο της έγχυσης, κόπωση πονοκέφαλο και μυϊκά άλγη, ειδικά μετά τη δεύτερη δόση. Κάτι παρόμοιο λοιπόν με το εμβόλιο της γρίπης. Η συχνότητα των σοβαρών παρενεργειών ήταν μικρή. Οπότε, τι λέτε, θα είναι αυτό το εμβόλιο η λύση για όλους αυτούς που φοβούνται τα εμβόλια mRNA? Περιμένω τα σχόλιά σας και σε ίσως το επόμενο βίντεο.